Did you know that the first regulation to protect local wine and ensure its authenticity dates back to ancient Greece? Greece is home to a remarkable array of certified authentic wines, ensuring they are crafted in specific areas with traditional methods. Meet some of the most interesting wine varieties which have elevated Greece to an international destination for wine tourism. Επισκεπτόμενοι την Κεφαλονιά, είναι αδύνατο να μην εξερευνήσουμε την δεύτερη μεγαλύτερη πόλη του νησιού, το Λιξούρι. Χτισμένο σε μια καταπράσινη περιοχή στη δυτική πλευρά της Κεφαλονιάς, ξεχωρίζει για τη ζωντάνια και τη φιλοξενία των κατοίκων του. Η πόλη διατηρεί σε μεγάλο βαθμό την παραδοσιακή της αρχιτεκτονική, με όμορφα κτίρια που συνδυάζουν στοιχεία της ενετικής τεχνοτροπίας. Εδώ στο δυτικό κομμάτι του νησιού απλώνονται αμπελώνες που καλλιεργούνται με μεράκι και φροντίδα. Ανάμεσά τους και η ζώνη Pop Μοσχάτο Κεφαληνίας, η οποία δίνει μια εκλεκτή ποικιλία λευκού κρασιού που ευνοείται από την πλούσια ηλιοφάνεια και τις κλιματολογικές συνθήκες του νησιού. Σήμερα θα μαγειρέψω ένα σηκώτη κουνελιού. Είναι παραδοσιακή συνταγή της Κεφαλονιάς και θα τη σβήσουμε με μοσχάτο Pop γλυκό Κεφαληνίας. Ποια είναι η διαφορά του συγκεκριμένου μοσχάτου? Βγάζει αρώματα μελιού, βγάζει αρώματα βερίκοκου. Ανθικό, λουλουδιά, έχει και λουλουδιά αρκετά. Οπότε στο τήρι έχουμε σηκώτη από κουνέλι, σταφίδες Κεφαλονιάς, σκόρδο, κουκουνάρι, λίγο αλεύρι για να το αλευρώσουμε, αλάτι πιπέρι, λίγο δεντρολίβανο και φυσικά μοσχάτο Κεφαληνίας. Πρώτα παίρνουμε το σηκώτη για να το αλευρώσουμε λιγάκι, για να μας δέσει και τη σάλτσα. Από πού έχουμε αυτό το χρώμα? Καταρχήν ένα λιαστό σταφύλι ούτως ή άλλως σκουραίνει το χρώμα του. Τα συγκεκριμένα είναι λιαστά σταφύλια περίπου για 10 μέρες, ανάλογα ξέρεις πότε θα φτάσουν την ωριμότητα για να γίνουν και τους αλκοολικούς βαθμούς για να γίνουν κρασί. Και έχει παλαιώσει και ένα χρόνο σε δρύνα βαρέλια, γαλλικά βαρέλια. Στην Κεφαλονιά είχαμε παράδοση στη μαγειρική των κουνελιών, δηλαδή είναι ένα κρέας το οποίο το δουλεύουν πάρα πολύ. Το κρασί το χρησιμοποιούν στη μαγειρική? Δεν έχουμε τις συνταγές τις οποίες σβήνουμε με κρασί τόσο πολύ, όσο κυρίως τα μαριναρίσματα. Τα μαρινάρουμε μέσα στα κρασιά. Συνεχίζουμε με το σκόρδο μας, κορινθιακή σταφίδα, παραδοσιακό προϊόν του τόπου. Συνεχίζουμε με το κουκουνάρι και θα τη σβήσουμε με μοσχάτο Pop γλυκό Κεφαληνίας. Αυτές είναι οι μυρωδιές. Και τώρα είναι όλα τα σάχαρα και από τις σταφίδες και από το κρασί. Ναι. Έχουμε χρησιμοποιήσει 2 σηκώτια από κουνέλι. Κουνέλι σβησμένο με μοσχάτο Pop Κεφαληνίας και θα το συνοδεύσουμε με το ίδιο κρασί. Δοκιμάσαμε αυτό το υπέροχο κρασί. Πάμε να δούμε αν το σηκώτη από κουνέλι, αν θα σταθεί στο ύψος των περιστάσεων. Είναι και μαλακό, είναι και ζουμερό. Ναι. Γιώργο, μπράβο. Με τι άλλο ταιριάζει το μοσχάτο Κεφαληνίας? Τυριά σίγουρα. Δυνατά τυριά έντονα. Ακριβώς, ναι. Εμένα θα μου άρεσε πάρα πολύ με τυριά. Γιώργο, ευχαριστούμε πολύ. Εγώ. Υγεία. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Καλώς ήρθατε στην Πάτρα, την πρωτεύουσα της Αχαΐας. Μια πόλη όπου η ιστορία συνυπάρχει αρμονικά με τη σύγχρονη ζωή. Στο κέντρο της Πάτρας βρίσκεται η φημισμένη πλατεία Ψηλαλόνια, μία από τις μεγαλύτερες πλατείες στην Ελλάδα.
Στη δυτική πλευρά της, που παλαιότερα ήταν η έδρα των εξοχικών κατοικιών των εύπορων οικογενειών της πόλης, θαυμάζει κανείς τον Αδριάντα του παλαιών πατρών Γερμανού. Πέρα όμως από τα αξιοθέατα και τη φυσική ομορφιά του τόπου, η Πάτρα φημίζεται και για τα κρασιά της. Ξεχωριστή ποικιλία αποτελεί το Μοσχάτο. Πρόκειται για ένα αρωματικό, λευκό σταφύλι που παράγει επιδόρπιους ίνους με φυσική γλυκύτητα και νότες εσπεριδοειδών και λουλουδιών. Σωτήρη, πού βρισκόμαστε? Βρισκόμαστε Αχαΐα. Τα μοσχάτα που θα δούμε εδώ είναι το μοσχάτο το άσπρο. Έχει φυτευτεί εδώ πάρα πολλά χρόνια και τα αποτελέσματα που δίνουν είναι εκπληκτικά. Πόσα χρόνια τώρα πριν μιλάμε? Στα πρώτα κρασιά που βγαίνανε εδώ γλυκά σαν μαλβάζια, υπάρχει καταγεγραμμένο ότι υπήρχε 15% μοσχάτο μέσα. Το μοσχάτο γενικά έχει εγκληματιστεί πάρα πολύ καλά εδώ στην περιοχή της Αχαΐας. Και γιατί δύο διαφορετικά, ποια είναι η διαφορά? Να πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο είναι μοσχάτος πατρών. Υπάρχουν δύο διαφορετικά pop. Να πούμε ότι είναι πιστοποιημένα pop κρασιά. Αυτό είναι μυστέλι. Τι σημαίνει μυστέλι? Πατάμε γλεύκος και μπαίνει ινόπνευμα και δεν έχουμε καθόλου ζύμωση. Αν το δούμε και σαν κρασί εννοώντας, έχει πάρα πολύ έντονο τον αρωματικό χαρακτήρα και τα πρωτογενή αρώματα του μοσχάτου του σταφυλιού. Γιατί δεν έχουμε αλκοολική ζύμωση. Μέλι εμένα μου έρχεται πρώτα. Ναι. Θα σου πω το πρώτο που μου έρχεται. Βγάζει και όλο αυτό το γλυκό χαρακτήρα. Στο άλλο μπουκάλι έχουμε επίσης γλυκό ίνο. Εδώ έχουμε λοιπόν μοσχάτο ρίου πατρών. Και εδώ έχουμε ένα φυσικό γλυκί ίνο. Εδώ δηλαδή έχουμε λιαστά σταφύλια. Πιο γήινα θα λέγαμε. Πιο γήινα, πιο καραμελωμένα. Αν πριν είχαμε σπεριδοειδή, εδώ έχουμε το γλυκό του κουταλιού. Έχουμε λιάσιμο σταφυλιού. Για 8, 9, 10 μέρες εξαρτάται. Έχουμε πολύ μεγάλη αφυδάτωση και δημιουργείται ένα πολύ συμπυκνωμένο προϊόν, το οποίο ξεκινά πολύ αργά η ζύμωση, η οποία διακόπτεται φυσικά όταν παραχθεί αρκετό αλκοόλ. Άρα δεν είναι ενισχυμένος, δεν έχουμε προσθέσει κάτι εμείς. Ακριβώς. Από μόνο του. Ακριβώς. Όταν φτάσει στην ποσότητα αλκοόλης, το κόβει. Ακριβώς. Η περιοχή της ζώνης είναι από παραθαλάσσια και φτάνει μέχρι και ημιορεινά. Οπότε, ανάλογα το στυλ κρασιού που θες να φτιάξεις, στην ουσία διαλέγεις και αμπελετόπου μέσα στη ζώνη. Θα το πω έτσι. Γίνονται εξαγωγές, υπάρχει ζήτηση. Υπάρχει ζήτηση. Ιδανικά θέλουμε οι ποσότητες που παράγονται να είναι αυτές και πολλές φορές και μικρότερες. Για να μπορέσεις να κάνεις αρκετά ποιοτικά κρασιά, θέλεις χαμηλές τερματικές αποδόσεις. Το να κάνουμε πιο πολύ για να πουλήσουμε πιο πολύ είναι λάθος. Ας σκεφτόμαστε πάντα να κρατήσουμε την ποιότητα εκεί που είναι και όποιος προλάβει για να μείνει και αυτό που γνωρίζουμε. Τι μας έχεις φέρει, με τι ταιριάζουμε συνήθως μοσχάτο πατρών και μοσχάτο ρίου πατρών? Εδώ έχουμε φέρει διάφορα τυριά τα οποία ταιριάζουν στην ουσία σε αυτή τη δομή και σε αυτή τη γλύκα και σε αυτή την οξύτητα του κρασιού. Δηλαδή προσπαθούμε να είναι κρεμώδη, πικάντικα, με έντονη γεύση. Και αν είχαμε γλυκά, τι θα ήθελες? Συνηθίζεται να συνδυάζεται το μοσχάτο με το λουκούμι, όπου είναι παραγωγής εδώ, ντόπιο και ταιριάζουν και οι γεύσεις. Σωτήρη, υγεία. Υγεία, συνονόμαται.